κοριτσιά, ζούμε στο 2009 και έχουμε πια ίσα δικαιώματα με τους άντρες. Μπορούμε πλέον ακόμα και να τους βρίσουμε αν τους αξίζει. Αρκεί να μην πούμε ποτέ κάτι κακό για τη μαμά τους. Είναι γνωστό ότι οι άντρες πιστεύουν πως όλες οι γυναίκες είμαστε πόρινες, εκτός από τη μαμά τους. Γι' αυτό προσοχή, βάλτε στο στόμα σας ό,τι θέλετε, εκτός από τη μαμά τους. Όπως λέει και η φίλη μου η Αμάντα που τους έχει πάρει όλους. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα στην πιο σεξι στήλη της πόλης. Κάθε Πάντζο. Ευτυχώς ο τεράστιος είχε χάσει τους γονείς του νωρίς και δεν είχα το πρόβλημα της μαμάς του. Ωραία βρώμα. Καταστασία εδώ μέσα, σκουλίκια έχουμε πιάσει. Μας φάνε τα πόντια και κατσαρίδες. Πού σε ρε μάνα, που τρεπόσουν να πατήσει το σπίτι από την καθαριότητα. Μην κάνεις έτσι τεράστια, αύριο θα έρθει η γυναίκα. Γυναίκες τέλος, κομμένες! Δεν πατάγω τα γάμου λεφτουδάκια για να ξέρεις η γυναίκα κάτω ότι να το ξύνεις μη κανάς το μανικιούρ. Αύριο θα έρθει η γυναίκα. Όταν θα γυρίσει στο σπίτι θα είναι λαμπίκο. Εντάξει! Εντάξει. Ρωμιά, στο διάλο άχρηστη. Άιντα πω εδώ. Αχ, μου το είπε τόσο αυστηρά που είχα επιτόπου 13 απανωτούς οργασμούς. Η αλήθεια είναι πως το σπίτι του τελευταία είχε πιάσει μπίχλα, πουρί, μαλαστούπα, τσέπρα, πώς θα σας το πω. Όσο έκανα τις δουλειές του σπιτιού σκυμμένη, πέρασε όλος ο ελληνικός στρατός από πίσω μου. Δυστυχώς μόνο στη φαντασία μου. Τρέξε, μες στη συντροφιά μας να δεις. Πάγεις τόσα πολλά να δεις. Στη δική μας την παρέα θα βρεις την αγάπη. Μια καινούρια ζωή. Έλα, έλα μην διστάζεις. Το στήσεις στην άκρη. Τι καθαριότητα είναι αυτή. Λάμπει το σπίτι μου, σκοβολάει. Ακριβώς όπως το κάνει η Μαγκαρίτσα η μανούλα μου. Θα με πληρώσετε σε είδες, κύριε. Ευχαρίστως, μικρή μου. Τεράστιε μου. Πού το βρήκες αυτό βάζω? Αυτό ήταν εκεί πέρα πάνω στο ζουνάκι μου, αλλά ήταν μέσα στη βρώμα. Κάτι στάχτες είχε, μόνο σκατά που δεν είχε μέσα. Αλλά να ξέρεις, το ζουνάκι σου τα πέταξε όλα στη χέστρα και τράβηξε και το καζανάκι. Τι έκανες, μωρή! Τι έκανα? Πέταξε την τέφρα της μάνας μου και τράβηξε το καζανάκι! Στη χέστρα η μάνα μου! Μανούλα μου! Σκοτώσω, μωρή! Ας σκοτώσω! Τη μάνα μου στη χέστρα! Άνοιξε! Θα σε στείλω να κάνεις παρέα με τη μάνα μου! Είχε πάλι δίκιο η φίλη μου η Αμάντα που τους έχει πάρει όλους. Είναι όλοι τόσο ιστερικοί με τη μαμά τους. Στο κάτω-κάτω ένα βάζο στάχτες πέταξα. Πού να ξέρω. Δεν τον είπα και καμπούρι.